Έχουμε και τον κύριο Σίπκα και τον κύριο Ρώτα στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Καλημερίζω και τους δύο. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Τρυπώδη. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία στο ραδιοφωνικό σταθμό. Ο κύριος Ρώτας ή ο κύριος Σίπκας? Εγώ είμαι ο κύριος Ρώτας. Καλημέρα. Ο κύριος Σίπκας ήταν ο πρώτος. Ωραία. Λοιπόν, πάμε σε αυτή την συνάντηση που υπήρξε με τον βουλευτή και να δούμε λίγο τι προβλέπει το νομοσχέδιο, το πολυνομοσχέδιο μάλλον, του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και ποιες είναι οι δυσάρεστες συνέπειες που θα προκύψουν. Εξέλιξη των στελεχών κλπ. Θέλετε να πάρει πρώτα τιμός και να συνεχίσετε, κύριε Σίπκα? Βεβαίως, διαχειριστείτε το όπως νομίζετε. Βεβαίως. Και πάλι καλημέρα. Λοιπόν, έρχεται ένα νέο πολυνομοσχέδιο, το οποίο αφορά όλους τους ενεργειακούς στρατιωτικούς, τους επηρεάζει όλους. Είναι πρωτοφανές ότι αυτό το πολυνομοσχέδιο με τις διατάξεις που φέρνει επηρεάζει ανθρώπους με αναδρομική ισχύ, οι οποίοι αυτή τη στιγμή υπηρετούν 34 χρόνια στην ότι κάτι τέτοιο δεν μπορεί να σταθεί. Είναι τελείως αδιανόητο να έρχεται ο νομοθέτης να νομοθετεί κάτι και αντί να ισχύει από εδώ και στο εξής, να έρχεται και να επηρεάζει ανθρώπους που αυτή τη στιγμή υπηρετούν 34 χρόνια και 33 χρόνια υπηρεσίας. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να είναι αποδεκτό από την Ομοσπονδία και γι' αυτό προβήκαμε σε συγκεκριμένες ενέργειες. Ήρθαμε σε επαφή με τον κύριο συνταγματολόγο, το οποίο τον γνωρίζει όλη η Ελλάδα, τον κύριο Λεβιζάτο, και τον εργατολόγο, τον κύριο Βερβεσό, μαζί με τον νομικό μας σύμβουλο, τον κύριο Ευαγγελάτο, οι οποίοι διαπιστώσανε ότι εδώ υπάρχουν συνταγματικά προβλήματα και της ισότητας και της ισονομίας, αλλά και δεν μου έρχεται η λέξη τώρα, θα το πω, εμπιστοσύνης, μπράβο, Σταύρο, της εμπιστοσύνης του πολίτη προς το κράτος. Δεν είναι δυνατόν να έρχεται να νομοθετεί το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και να επηρεάζει όλα τα ενεργεία στελέχη. Να σας πω κάτι, για όλες τις προελεύσεις, ακόμα τους ΑΣΕΗ θα τους κρατάει περισσότερα χρόνια, με αποτέλεσμα να υπάρχει κίνδυνος να φεύγουν με τον βαθμό του συνταγματάρχη ή του συνταγματάρχη. Στους ΆΣΗ, δηλαδή τα στελέχη από την προέλευση των εξεπαξιωματικών, τους κόβει 6 βαθμούς και τους κάνει ανώτατες σχολές και τους κόβει 6 βαθμούς. Αυτό είναι πρωτοφανές, δεν έχει γίνει σε καμία άλλη ευρωπαϊκή χώρα ή σε χώρα του ΝΑΤΟ. Για τους εθελοντές μακράς θητείας η ίδια κυβέρνηση τους έδωσε 2 βαθμούς και τώρα τους παίρνει πίσω. Αυτό το πράγμα δεν δείχνει σοβαρότητα. Ακόμα και για τους επαγγελματίες οπλίτες, εκτός ότι τους κόβει το βαθμό του αρχιλοχεία και των αντιστοίχων, θα τους κρατάει 7 με 8 χρόνια στο γορέα του μηνύτη ή του στρατεύσιμου. Καταλαβαίνετε ότι αυτά τα πράγματα είναι αποτρεπτικά για να έρθουν νέοι άνθρωποι στις ένοπλες δυνάμεις. Άρα, κύριε Ρώτα, θεωρείτε ότι κάτι κρύβεται πίσω από αυτό το πολυνομοσχέδιο, δηλαδή όλος αυτός ο προγραμματισμός, ο σχεδιασμός θέλει να μειώσει τη δύναμη του στρατού? Κοιτάξτε να δείτε, ούτως ή άλλως το έχω ξαναπεί και πάμπολες φορές σε πολλές συνεντεύξεις, οι ένοπλες δυνάμεις πριν 15 χρόνια περίπου είχαμε 120 με 115.000 ενεργεία στελέχη. Αυτή τη στιγμή είμαστε στα 75.000 και σε λίγο καιρό θα πάμε στις 65.000. Λέω ότι αυτό συνεπάγεται. Ο ελληνικός στρατός, οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις συρρυκνώνονται. Έχει μεγαλώσει ο μέσος όρος ηλικίας. Αυτό που λένε ότι θέλουν να διορθώσουν την πυραμίδα, η πυραμίδα αυτή οφείλεται σε ενέργειες της ίδιας της πολιτείας. Και τι εννοώ? Για 15 μνημονίων και τις κρίσεις δεν προσλαμβανόντουσαν επαγγελματίες οπλίτες. Οι σχολές τις στρατιωτικές, αντί να παίρνουν 300 και 400 άτομα, παίρνανε μόνο 100. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτό το πράγμα θα δημιουργούσε μια στρέβλωση στο βάθος χρόνου. Και τώρα έρχεται ο νομοθέτης να λύσει αυτό το πρόβλημα εις βάρος της πλάτης των ενεργειών στρατιωτικών. Οι λύσεις υπάρχουν. Εάν θέλουν να φέρουν ένα νέο μοντέλο, θα πρέπει να ισχύσει από εδώ και στο εξής. Αλλά εμείς έχουμε κάνει και την πρόταση ότι για το σώμα των υπαξιωματικών μπορεί να λυθεί με τον εξής τρόπο. Υπάρχουν οι οπλίτες βραχής ανακατάταξης, οι οποίοι θα κάθονται 6 χρόνια στο βαθμό του στρατιώτη για να καλύπτουν τις ανάγκες σε χαμηλό βαθμό προσωπικό. Εφόσον δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να μετατάσσονται στον θεσμό των επαγγελματιών οπλιτών, οι επαγγελματίες οπλίτες βαστοί και η υπαξιωματική εξάση στα 19 χρόνια, όπως ισχύει τώρα, να μετατάσσονται στο σώμα των αξιωματικών. Και το θέμα λύνεται πάρα πολύ απλά.
Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το πολυνομοσχέδιο δεν συζητήθηκε με την Ομοσπονδία και τους θεσμικούς εκπροσώπους των ενεργεία στρατιωτικών όπως γίνεται σε κάθε ευρωπαϊκή χώρα. Δεν μπορεί να έρχεται ένα πολυνομοσχέδιο και να μην έχει συζητηθεί με αυτούς οι οποίους τους επηρεάζει. Με τους κοινωνικούς εταίρους. Η αλήθεια είναι ότι η συζήτηση πρέπει να γίνεται και επιβάλλεται. Ακριβώς. Να υπάρχει διάλογος, να υπάρχουν οι προτάσεις και οι αντιπροτάσεις για να μπορεί να βγει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Δεν είναι δυνατόν να έρχεται ένα πολυνομοσχέδιο που επηρεάζει όλους τους τα ενεργεία στελέχη, επηρεάζει την καθημερινότητά τους, ευνηδιάζονται όλοι, γιατί πολλοί άνθρωποι μπήκαν με άλλα κριτήρια και ξαφνικά αισθάνονται εγκλωβισμένοι και να μας λένε ότι από εδώ και στο εξής θα ισχύει αυτό. Χωρίς κανένα διάλογο, χωρίς καμία συζήτηση. Αυτό το πράγμα δεν νοείται δημοκρατία. Πραγματικά το λέω. Δημοκρατία σημαίνει διάλογο, σημαίνει ανταλλαγή απόψεων. Εδώ πρέπει να ισχύσει αυτό το πράγμα. Και δεν είναι μόνο αυτό. Επηρεάζει, τα πτυχία μας δεν έχουν επαγγελματικά δικαιώματα. Το ξέρετε ότι ένας μηχανικός ο οποίος υπογράφει το Ραφάλ ή το Viper των δισεκατομμυρίων το αεροπλάνο δεν έχει το πτυχίο του κανένα επαγγελματικό δικαίωμα. Δεν έχει κανένα επαγγελματικό δικαίωμα. Εδώ μιλάμε για υποβάθμιση εργασιακή. Και δεν είναι μόνο ότι επηρεάζει μόνο την καθημερινότητά μας και την επαγγελματική μας σταδιοδρομία. Επηρεάζει και άλλα πράγματα. Γιατί ο βαθμός επηρεάζει τις τοποθετήσεις στο εξωτερικό, την αίτησή μας για να μπούμε στα θέρετρα, τον αριθμό των υπηρεσιών, την αίτησή μας για να πάρουμε ένα σπίτι μέσα στα στρατόπεδα που πολλοί συνάδελφοι δεν έχουν να μείνουν και αποτέλεσμα είναι να εξαναγκάζονται να κάνουν και δεύτερη μαύρη εργασία. Όλα αυτά τα πράγματα επηρεάζονται και δεν έχει ληφθεί καμία μέριμνα για αυτά τα πράγματα. Για τις οικονομικές απολαύσεις που είπατε. Ναι, διαβάζω ότι θα έχετε μέση αύξηση. Όχι, θα σας πω. Τα σώματα ασφαλείας που έχουμε το ίδιο ακριβώς μισθολόγιο, οι μισθολογικές παρεμβάσεις προβλεφθήκαν στο τελευταίο νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομικών, ψηφίστηκαν την προηγούμενη εβδομάδα και οι συνάδελφοι μας θα αποτυπώσουν αυτή την αύξηση, όποια θα είναι και αυτή, μέσα στο τέλος Νοεμβρίου. Εμείς ακόμα περιμένουμε ένα νομοσχέδιο το οποίο ακόμα δεν έχει έρθει στη διαβούλευση για να δούμε τελικά τι θα πάρουμε. Οι μέσες αυξήσεις που έχει πει το ίδιο το Υπουργείο Οικονομικών είναι περίπου στα 120 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι η καθαρή αύξηση θα είναι κάτω από τα 100 ευρώ. Θα είναι 70, 60, 80 ευρώ. Είναι δυνατόν να λέμε για αυξήσεις μετά από 15 χρόνια που περιμέναμε αυξήσεις, που έχει μειωστεί ο μισθός μας 40% και η αγοραστική μας δύναμη στο 70%. Σκεφτείτε ότι ο ανεδίκευτος εργάτης, ο μισθός του, έχει αυξηθεί τα τελευταία χρόνια 250 ευρώ, καθαρά. Άρα ούτε αυτό δεν παίρνουμε. Αυτή είναι η αγωνία της πολιτείας για τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Δεν το νομίζω. Και δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχουν και κάποια γκρίζα σημεία. Γιατί αυτές οι αυξήσεις που είναι σε συνάρτηση με το βαθμολόγιο το καινούριο επηρεάζουν και τα μερίσματά μας και τις συντάξεις μας και τα εφάπαξ μας και οτιδήποτε παροχή δίνεται από τα μετοχικά ταμεία, τα οποία δεν έχουν αναφερθεί μέσα πώς θα λυθούν αυτά τα θέματα. Μεταξύ υπάρχει ανυπαρξία στο μισθολόγιο αυτό που έρχεται, στις μισθολογικές παρεμβάσεις μάλλον που έρχονται, υπάρχει ανυπαρξία του τεχνικού επιδόματος. Οι τεχνικοί μας δουλεύουν κάτω από σκληρές συνθήκες και δεν παίρνουν τεχνικό επίδομα. Δεν υπάρχει στεγαστικό επίδομα. Τα σπίτια που θα χτιστούν σε βάθος χρόνου μέχρι το 2040 δεν καλύπτουν όλες τις ανάγκες του στρατιωτικού προσωπικού. Αυτοί οι συνάδελφοι που θα πάνε στα νησιά και θα τους ζητάνε 700 και 800 ευρώ, τι θα κάνουνε, πώς θα ζήσουνε? Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μεγάλη αντίδραση γενικότερα από ό,τι διαβάζουμε, αλλά το συγκεκριμένο νομοσχέδιο βλέπω ότι προβλέπει αποσύνδεση βαθμού από μισθό. Άρα εδώ πάτε αλλού. Υποτίθεται, συγγνώμη που σας διακόπτω, υποτίθεται ότι είναι αποσύνδεση. Εάν δείτε όμως τις διατάξεις μέσα και τις προβλέψεις των μισθολογικών αυτών παρεμβάσεων, έχει άμεση συνάρτηση με το νέο βαθμολόγιο. Γιατί προβλέπει κλίμακες μισθού πριν το 26 και μετά το 27 που θέλει να εφαρμοστεί αυτό το νέο βαθμολόγιο. Άρα έχει άμεση σύνδεση με το νέο βαθμολόγιο. Γιατί εμείς είχαμε πει, εφόσον δεν έχει καμία σχέση με το βαθμολόγιο, γιατί δεν ήρθε μαζί με τα σώματα ασφαλείας οι παρεμβάσεις αυτές στο Υπουργείο Οικονομικών να ψηφιστούν και επιτέλους να αποτυπωθεί αυτό το πράγμα στις τσέπες του Ελλήνα και της Ελληνίδας στρατιωτικού. Γιατί το κάνουν αυτό?
και δεν το έχουν φέρει να ψηφιστεί και να αποτυπωθεί τέλος Νοεμβρίου και θα περιμένουμε, υποτίθεται, να τις πάρουμε πότε? Το Δεκέμβριο, το Γενάρη, το Φλιβάρι? Πότε θα έρθει το νομοσχέδιο, πότε θα ψηφιστεί και πότε θα εφαρμοστούν όλες αυτές οι διατάξεις? Γιατί καταλαβαίνετε ότι η ψήφιση του νόμου δεν είναι αυτόματα και γίνεται την επόμενη μέρα να πάρουμε τις αυξήσεις. Θέλει μια διαδικασία, θέλει ένα χρόνο. Κύριε Σίπκα, επειδή μένετε εδώ στο νησί της Σάμου και αναφέρθηκε ο κύριος Ρώτας στα υψηλά ενοίκια που υπάρχουν λόγω του ότι είναι ένα τουριστικό μέρος, θεωρώ ότι είναι ένα επιπλέον πρόβλημα και πολλές φορές αντιμετωπίζετε και προβλήματα ακόμη και στην αγορά φαρμάκων, δηλαδή στην υγειονομική σας κάλυψη, ασφάλιση κλπ. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, που εδώ όλοι οι συνάδελφοι μας πληρώνουν νίκια υψηλά και σε συνάντηση να μην μπορούν να τα βγάλουν πέρα μαζί με τις οικογενειακές υποχρεώσεις. Αυτό είναι ένα θέμα που το αντιμετωπίζουμε όλοι μας. Τα σπίτια που έχουμε εδώ στη Σάμο δεν φτάνουν να καλύψουν όλο το προσωπικό, ώστε να μπορούμε να μπούμε σε σπίτια με μικρότερα ενοίκια, ώστε να μπορέσουμε να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, την οικογένειά μας ανθρώπινα. Όσο και το θέμα των φαρμάκων, και αυτά ευτυχώς έχει κάποια χρόνια που έκανε μια σύμβαση το ΙΠΕΘΑ μέσα στο νησί, ώστε τα φαρμακεία να δίνουμε τις συνταγές μας, ώστε να μην πληρώνουμε εμείς, δηλαδή να μην πληρώνουμε στο φαρμακείο και να παίρνουμε τα λεφτά πίσω μετά με αναφορά δική μας και να υπάρχει αυτή η καθυστέρηση. Ευτυχώς αυτό υφίσταται και υπάρχει. Αλλά γενικά το πρόβλημα της κατοικίας είναι σοβαρό στο νησί. Και από την ποιότητα των σπιτιών. Ναι. Όλα αυτά τα καταθέσατε ως υπόμνημα στον βουλευτή? Στον βουλευτή μας που πήγαμε την Κυριακή στις 16 Νοεμβρίου, πήγαμε σύσσωμο το Δικό Συμβούλιο. Το κύριο θέμα μας ήταν, γιατί αυτό που πραγματικά καίει όλους τους συναδέλφους που μείνουν στη Σάμο και για όλη την επικράτεια, ήταν το ζήτημα του πολυνομοσχεδίου του ΙΠΕΘΑ. Αυτές οι δυσμενείς μεταβολές στη βαθμολογική εξέλιξη. Αυτό ήταν το κύριο μας θέμα. Του παραδώσαμε ένα πλήρη φάκελο με όλα τα έγγραφα που έχει βγάλει η Ομοσπονδία μας, ώστε να μπορέσουμε να αποτυπώσουμε με ακρίβεια αυτά που υπάρχουν, στην απόλυτο βαθμό που πρόκειται να υποστεί όλο το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων, στο έντονο αίσθημα αδικίας που προκαλείται από την άνηση μεταχείριση των στελεχών, προερχόμενων από τις ίδιες παραγωγικές σχολές. Στο γεγονός ότι αυτοί που είναι οι άνθρωποι που μπαίνουν στη ΣΜΗ ξαφνικά βρίσκονται, είναι οι μεγαλύτεροι που έχουν πάθει τη μεγαλύτερη ζημιά, βρίσκονται να είναι 6 βαθμούς κάτω, που αυτοί οι άνθρωποι, εδώ θα μείνουμε, έχουν διαβάσει, έχουν μοχθήσει να δώσουν πανελλήνιες, να μπουν σε μια στρατιωτική σχολή. Πόσο ήταν φέτος η βάση στη συγκεκριμένη σχολή στη ΣΜΗ? Έχετε εύκαιρο? Δεν το έχω εύκαιρο, παρόλα αυτά όμως είναι γύρω στο 10. Θα σας πω, στο 10-11 και σε πολλές των περιπτώσεων είναι και κάτω από τη βάση, και κάτω από το 10. Στην Ευελπίδων μπήκαν με μέσον όρο 11. Που έπρεπε να έχεις 18.500 και 19.000. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει ζήτηση? Γιατί κάπως έτσι διαμορφώνονται οι βάσεις στις σχολές. Ακριβώς, δεν υπάρχει ζήτηση. Δεν υπάρχει ζήτηση γιατί το επάγγελμα του ενεργειακού στρατιωτικού δεν είναι θρηκτικό. Δεν έχει, δηλαδή έχει απαξιωθεί το στρατιωτικό επάγγελμα και έχει απαξιωθεί με μια σειρά πολλών ζητημάτων. Το έχουν συσσωρευτεί και δυστυχώς οι νέοι άνθρωποι το βλέπουν αυτό και δεν έρχονται. Και ακόμα και οι παλιοί και οι τεχνικοί και οι νοσηλευτές και οι γιατροί φεύγουν στο εξωτερικό. Υπάρχουν τεχνικοί τώρα της πολεμικής αεροπορίας που φεύγουν μαζικά και πάνε στο εξωτερικό με μισθούς 10 και 12.000. Γιατί έχει απαξιωθεί τελείως το επάγγελμα. Έχουμε κρούει τον κόδωνα του κινδύνου, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να τους αναπληρώσουμε. Έχουν εξειδικευμένες γνώσεις, πολύ μεγάλη εμπειρία και αυτή η εμπειρία χάνεται. Και αυτό είναι το χειρότερο και το πιο επικίνδυνο. Κάποιοι την πληρώνουν, οπότε ο καθένας κοιτάει το προσωπικό του όφελος και θεμιτό είναι αυτό. Εννοείται ότι είναι θεμιτό. Και θα πρέπει να καταλάβουμε ότι οι αδικίες που βιώνουμε είναι πάρα πολλές. Εγώ θα σας πω 2-3 παραδείγματα για να καταλάβετε ποια είναι η διαφορά μεταξύ των εργαζομένων των ενόπλων δυνάμεων με τους υπόλοιπους εργαζόμενους. Ήμασταν οι μοναδικοί εργαζόμενοι που δουλεύαμε την νυχτερινή μας εργασία από τις 10 το βράδυ μέχρι 6 το πρωί και δεν πληρωνόμασταν τίποτα. Αναγκαστήκαμε, πήγαμε στα δικαστήρια, βγάλανε μια οικία και λέγανε, προσέξτε να δείτε τι λέγανε.
Θα δουλεύεις 8 ώρες και θα πληρώσεις τις 5. Πήγαμε στο ΣΤΕ και εν ώψη ότι θα δικαιωθούμε στο ΣΤΕ, βγάλανε μία νέα ΚΙΑ από 1η 26 που θα λέει το αυτονόητο. Δουλεύεις 8 ώρες και θα πληρώσεις τις 8. Αλλά τι κάνανε? Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είναι συνοδοί σκύλων, που φυλάνε το ποτάμι στον Εύρο, που φυλάνε τα νησιά με βάρδιες, και όλοι αυτοί που είναι με βάρδιες στις πύλες, στα εργοστάσια, στα κάψιμα κτλ. Δεν θα πληρώνονται ούτε μισό ευρώ. Είναι πραγματικά απίστευτο. Η περιοριακή απασχόληση είναι μια άγνωστη λέξη για τις ένοπλες δυνάμεις. Τα φύλλα πορείας πηγαίνουμε να μετακινηθούμε για υπηρεσιακούς λόγους και βάζουμε από την τσέπη μας. Σε όλο το δημόσιο τομέα η μερίσια αποζημίωση είναι 40 ευρώ και σε εμάς είναι 29 και 10. Πού το έχετε ξαναδεί αυτό εσείς μόνο για το στρατιωτικό προσωπικό? Πληρώνουμε ειδική φορά ελεγγύες υπέρ ανεργίας που ήταν μνημονιακός νόμος και έχει πέσει κάτω το 10% και συνεχίζουμε και το πληρώνουμε εμείς και τα σώματα ασφαλείας. Μιλάμε για τεράστιες αδικίες, οι οποίες πραγματικά πλήττουν και το ηθικό του προσωπικού των ενόπλων δυνάμεων. Δεν ζητάμε κάτι παράλογο, ζητάμε την ισονομία. Υπάρχουν άνθρωποι από τον θεσμό των εθελοντών μακράς θητείας, οι οποίοι αποστρατεύονται με το βαθμό του λοχαγού, του υπολογαγού και πληρώνονται σαν αντιφασιστές. Αυτά δεν γίνονται πουθενά. Ούτε σε καμία χώρα, αλλά ούτε σε κανένα τομέα του δημοσίου ή του ιδιωτικού τομέα. Το επίδομα παραμεθορίου. Ναι. Όλοι το παίρνουνε. Το πολιτικό προσωπικό που δουλεύει στο ίδιο στρατόπεδο παίρνει το επίδομα και ο ίδιος ο στρατιωτικός που είναι στο ίδιο στρατόπεδο, στα ίδια καθήκοντα, δεν αποζημιώνεται. Βαρέα και ανθυγινά στα νοσοκομεία, στα εργοστάσια και σε κάποιους άλλους τομείς των ενόπλων δυνάμεων. Υπογράφηκε μια ΚΙΑ πρόσφατα, το πολιτικό προσωπικό το παίρνει και ο ίδιος ο στρατιωτικός που είναι μαζί και δουλεύει την ίδια εργασία δεν αποζημιώνεται ούτε μισό ευρώ. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά τα πράγματα συσσωρευτικά διώχνουν τον κόσμο. Και αυτοί που υπηρετούν προσπαθούν να βρουν κάτι καλύτερο στην έξω αγορά. Είτε στο εξωτερικό είτε στο εσωτερικό. Και χάνουμε στελέχη. Εννοείται. Συνοψίζοντας, αυτό που έχετε κάνει τώρα είναι να απευθυνθείτε σε εργατολόγο, συνταγματολόγο και να δείτε κατά πόσο είναι σύνομα όλα αυτά και συνταγματικά κατοχυρωμένα για να κάνετε το επόμενο βήμα. Εννοείται ότι έχουμε απευθυνθεί στον κύριο Λεβιζάτο, ο οποίος είναι ένας συστηματολόγος, ο οποίος χαίρει της εκτίμησης όλου του πολιτικού φάσματος στη Βουλή, και τον κύριο Βερβεσό, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών και όλων των δικηγορικών συλλόγων της Ελλάδος, μαζί με τον νομικό μας σύμβουλο, θα συντάξουμε ένα υπόμνημα το οποίο θα το καταθέσουμε μόλις θα βγει στη διαβούλευση το νέο πολυμοσχέδιο σε όλους τους βουλευτές. Ήδη όλες οι 50 πρωτοβάθμιες ενώσεις σε όλη την Ελλάδα έχουν κάνει συναντήσεις με τους τοπικούς βουλευτές και της συμπολίτευσης και της αντιπολίτευσης, γνωρίζοντας όλα αυτά τα θέματα. Γιατί θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι εδώ νομοθετούμε για τις ένοπλες δυνάμεις. Εδώ νομοθετούμε για το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων που είναι δίπλα αρρωγός στην κάθε δύσκολη στιγμή του κάθε Έλληνα και της κάθε Ελληνίδας. Είμαστε 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο δίπλα στην ελληνική πολιτεία. Δίπλα στον κάθε Έλληνα και στην κάθε Ελληνίδα που αντιμετωπίζει το οποιοδήποτε πρόβλημα. Επιτέλους θα πρέπει και η πολιτεία να δει με σοβαρότητα όλα αυτά που μας αδικούν και μας πλήττουν. Και δεν μπορούν να φέρνουν πολυνομοσχέδια και νομοσχέδια τα οποία ξαφνικά ανατρέπουν θεμελιώδη δικαιώματά μας. Δυσμενείς αλλαγές στη στρατιωτική μας εξέλιξη. Να σας πω και κάτι άλλο. Εδώ τώρα πρόσφατα και μάλιστα βγάλαμε και μια ανακοίνωση και καλούμε όλο τον κόσμο να κάνει αναφορές για να θεμελιώσει τα δικαιώματά του, ενώ ο νόμος προέβλεπε ότι έπρεπε να κυρωθούν κάποιοι πίνακες για τις προαγωγές του επόμενου έτους, τα επιτελεία δεν έχουν εφαρμόσει τον νόμο. Με τη δικαιολογία ότι περιμένουν το νέο πολυνομοσχέδιο. Αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να συμβαίνουν. Δεν γίνεται. Σε μια ευγνώμονη πολιτεία, σε ένα κράτος το οποίο είναι στο βαθύ πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και όμως συμβαίνουν και συμβαίνουν μόνο για τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Επιτέλους πια. Όλα αυτά θα τα θέσετε σε μία ημερίδα από ό,τι γνωρίζω για να ακουστούν στους στρατιωτικούς και όχι μόνο, να τα μάθει εδώ και η τοπική κοινωνία. Τον επόμενο μήνα βέβαια θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε ξανά. Απλά έτσι σαν ένα προπομπό το αναφέρω. Και θέσατε και το θέμα της ακτοπλοϊκής σύνδεσης της ΣΑΜΟΥ με το Βόλο, κύριε Σίπκα, και εδώ θέλω να μου πείτε
κατά πόσο εξυπηρετεί, δηλαδή το σύνολο των στρατιωτικών είναι μία γραμμή που θεωρείται ότι θα ωφελήσει, είναι προς τη σωστή κατεύθυνση? Υπάρχει αρκετός κόσμος που μπορεί να εξυπηρετηθεί από αυτή τη γραμμή? Θα ήθελα μόνο να πω κάτι για το προηγούμενο θέμα, μόνο και να το κλείσω, γιατί μας έχει χαρίσει ο κύριος Ρώτας πάρα πολύ, ότι δεν μπορεί ένας αυτή τη στιγμή επαγγελματίας ο πλήτης να παίρνει 900 ευρώ μισθό, 950 ευρώ μισθό και να μπορέσει να ζήσει έξω στην κοινωνία με ένα νίκη 300-350, με τα πάγια του έξοδα δεν μπορεί να ζήσει. Γι' αυτό και έχει απαξιωθεί το επαγγέλμά μας. Εντάξει, αυτή τη στιγμή οι πρωτοετής στην ΣΜΗ έχουν μείνει μόνο 19 άτομα. Έχουν παραιτηθεί πολλής κόσμος. Που σημαίνει ότι γυρίζουν την πλάτη και σου λέει δεν μου κάνει αυτό που εγώ δοκίμασα, σπούδασα, ήθελα να διαβάσω, να πάω σε αυτή τη σχολή και ξαφνικά τα όνειρά μου καταρρίπτονται γιατί θα μείνει στο βαθμό πολλά χρόνια αυτό και δεν θα έχω την εξέλιξη την βαθμολογική. Τώρα για το ζήτημα της ακτοπλοϊκής σύνδεσης είναι ένα σημαντικό ζήτημα που είναι υπό διαμόρφωση, ακόμα δεν είναι κάτι σίγουρο, της σύνδεσης Λίμνου Μυτιλήνης Χίου με το λιμάνι του Βόλου. Από δημοσιεύματα, από αυτά που κάποιες επίσημες ανακοίνωσαν ότι καλά, ότι η Σάμος δεν θα ήταν. Εμείς το θέσαμε στον βουλευτή, ο βουλευτής μας είπε ότι έχει κάνει τις ενέργειές του, δεν υπάρχει περίπτωση να μείνει έξω η Σάμος από την ώρα που θα δημορφωθεί, θα συμπεριληφθεί και η Σάμος μέσα στη γραμμή. Ο κόσμος, ο στρατιωτικός κόσμος, ξέρετε τι, πηγαίνει Πειραιά για να φτάσει στη Λάρισα. Πηγαίνει η Πειραιά για να φτάσει στην Λαμία. Βέβαια η Λαμία μπορεί να βοηθάει κιόλας, να βολεύει. Σκεφτείτε Τρίκαλα, Καρδίτσα, όλα αυτά εδώ, οι στρατιωτικοί περισσότεροι είναι από τα μέρη εκείνα. Τη Θεσσαλονίκη την έχουμε, την Καβάλα την έχουμε, δεν έχουμε τον Βόλο. Νομίζω, θεωρώ ότι πρέπει να μπει η Σάμος και όπως μας διαβεβαίωσε και ο βουλευτής θα μιλήσει με τον Υπουργό Ναυτιλίας για το θέμα το συγκεκριμένο και δεν θα μείνει από έξω. Δεν πρέπει να μείνει από έξω γιατί εξυπηρετεί το στρατιωτικό προσωπικό και έτσι θα ελευθερωθούν και τα έξοδα του στρατιωτικού προσωπικού. Μάλιστα. Λοιπόν, να ευχαριστήσω και τους δύο, κύριε Σίπκα, κύριε Ρώτα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε εν ώψη της εκδήλωσης που θα πραγματοποιήσετε για να ενημερώσετε και τα στελέχη του στρατού. Και μακάρι, πραγματικά εύχομαι να δικαιωθείτε, γιατί είναι πολύ έτσι άδικο οι εργαζόμενοι να μην αμείβονται όπως πρέπει και απ' την άλλη μιλάμε για τους στρατιωτικούς που φυλάνε θερμοπύλες εδώ στην Σάμο, που πρέπει να είναι ικανοποιημένοι τουλάχιστον μισθολογικά, γιατί κακά τα ψέματα, όταν εργάζεσαι και δεν πληρώνεσαι καλά, εντάξει, όσο και να υπάρχει το φιλότιμο που είναι ελληνική λέξη, κάπου τα πράγματα δεν πάνε και πολύ καλά. Έτσι. Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση, για την φιλοξενία σας στο ραδιοφωνικό σταθμό και θέλω να τονίσω ότι όλοι τα ενεργεία στελέχη που υπηρετούν στη Σάμο θα πρέπει να στηρίξουν την Ένωση Στρατιωτικών Περιφερειακής Ενότητας Σάμου, που έχει ένα εξαιρετικό διοικητικό συμβούλιο και τον πρόεδρο του, τον Σταύρο τον Σίτκα, που δίνει τόσο μεγάλη μάχη κάθε μέρα για τις αδικίες που βιώνουν όλα τα στελέχη, είτε σε τοπικό επίπεδο είτε και σε πανελλαδικό επίπεδο. Κύριε Σίπκα, ευχαριστούμε και εσάς και έχετε δημιουργήσει και θυμάμαι και μία τράπεζα αίματος εδώ και ένα χρόνο στο νοσοκομείο. Ακριβώς. Προσπαθούμε με κάθε τρόπο να βοηθήσουμε τα στελέχη μας, τις οικογένειές τους, δίνοντας αίμα τακτά ανά 3 μήνες, ανά 4 μήνες πηγαίνουμε και δίνουμε αίμα. Εμείς εδώ, όπως είπε και ο επίτιμος ο πρόεδρος ο κ. Ρώτας, παλεύουμε γιατί έχουμε πολλά θέματα σαν Σάμος. Εγώ θα ήθελα καταρχήν να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία. Θα ήθελα να γίνει σαφές ότι στην εκδήλωσή μας στις 13 Δεκεμβρίου στο Δημαρχιακό Μέγαρο της Ανατολικής Σάμου στην αίθουσα θα γίνει η εκδήλωσή μας. Καλεσμένοι θα είναι ο επίτιμος ο πρόεδρος ο κύριος Ρώτας, ο πρόεδρος ο κύριος Κολύρης, ο κύριος Παναγιωτίδης ο αντιπρόεδρος, ο νομικός μας σύμβουλος ο κύριος Ευαγγελάτος και ο κύριος Γανάς ο γενικός οργανωτικός γραμματέας. Θα ήθελα να συμπληρώσω κιόλας και πάλι σας ευχαριστούμε γιατί θα είστε η συντονίστρια της εκδήλωσης
ώστε να μας βοηθήσετε για να έχουμε την τέλεια επιτυχία στην εκδήλωσή μας. Αυτά από εμάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας.